αλήθεια είναι ότι είμαστε καλοί παιχνίδι, γιατί η Πετέλη είχε την απουσία του Καλογερόπουλου, που είναι ένας πολύ σημαντικός παίκτης για αυτούς. Και σκόρερ και τους δίνει πολλές επιθέσεις από το κτλ. Ήμασταν τυχεροί σε αυτό το κομμάτι. Βέβαια και εμείς δεν είχαμε τον Μητρόπαπα και είχαμε ένα μικρό πρόβλημα στο rotation του ψηλού, τον πραγματισμό του. Όπως και τον Βλαχάκη, τον μικρό, ο οποίος πήγε πολύ καλά στα προηγούμενα παιχνίδια και τραυματίστηκε στο ζέσταμα με την ίδια Μαρουσίου. Το θέμα είναι δεν είχαμε κάποιον άλλο παίκτη playmaker να αλλάξει τον Κώστα για να τον ξεκουράσει. Ευτυχώς πήγαμε στον πρώτο μήχρονο να κάνουμε κάποιες διαφορές και μπορέσαμε να ξεκουράσουμε τον Κώστα με κάποια αναλογία. Και αυτό μας έδωσε τη δυνατότητα να τον έχουμε πιο φρέσκο στο τέταρτο δεκάλεπτο. Εκεί που χρειάστηκε η εμπειρία του να κρατήσει λίγο την μπάλα περισσότερο. Για ακόμη ένα παιχνίδι ήμασταν ανταγωνιστικοί. Βέβαια δεν είχαμε και τα κενά μας διαστήματα με τις ολιγορίες, τις αμυντικές και τη δεύτερη περιστροφή που σχεδόν σε όλα τα παιχνίδια δεν κάνουμε ποτέ στην άμυνα. Κολλήσαμε και στη μάτσα του που μας έπαιξε ο coach εδώ για 6-7 λεπτά να είναι καλά. Βρήκαμε κάποιες λύσεις με τα έμπειρα παιδιά. Περάσαμε την μπάλα στο καλάθι. Είχαμε σε πολύ καλό μέρα τον Μάριο, τον Κοντογεράκη, ο οποίος βοήθησε σε άμυνα και επίθεση. Αυτή είναι η ομάδα μας. Σε κάθε παιχνίδι έχουμε τη δυνατότητα να κερδίσουμε και από ένα παίκτη. Συγχαρητήρια στην Πετέλη. Θα ανταποδώσω στον coach ότι η Πετέλη είναι μια πολύ καλή ομάδα. Δείχνει εκτός έδρας ότι είναι λίγο περισσότερο ευάλωτη σε σχέση με την έδρα της. Αλλά αυτός είναι ο όμιλος, αυτός είναι ο ανταγωνισμός. Εμείς ανεβαίνουμε βαθμολογικά και μετά τα σημερινά αποτελέσματα είμαστε πατάμε πιο σίγουρα στην κατηγορία. Έχουμε τώρα το μυαλό μας στο επόμενο παιχνίδι να το κάνουμε στη Θήβα, το οποίο γι' αυτό είναι ένα παιχνίδι πάρα πολύ δύσκολο και θα πάμε να διεκδικήσουμε ό,τι μπορέσουμε από το παιχνίδι αυτό. Ευχαριστώ.